Γεια σας. Θα δούμε τώρα πώς αντιμετωπίζουν την κατάσταση της ειδικής επιχείρησης των Ρώσων στην Ουκρανία οι τηλεοπτικοί σταθμοί στην Ευρώπη και στην Αμερική, όπως το CNN, το BBC, Deutsche Welle, France 24, Fox, Sky News κτλ. Λοιπόν, θα δούμε καταρχάς ένα βιντεάκι που δείχνει τι λέει μια κοπέλα, τουλάχιστον μια κοπέλα, γιατί δεν έβγαλαν και πολλούς στο Euronews, γιατί συνέβη και πώς τους πήρανε στο Αζοφστάλ οι Αζοφικοί, και θα πούμε ότι αυτή η κοπέλα λέει το αφήγημά της. Τι σημαίνει αφήγημα? Ότι δεν μας συμφέρει στην Ευρώπη, το λέμε, και στην Αμερική το λέμε αφήγημα, δεν είναι πραγματικότητα? Μπορώ να καταλάβω πώς λέτε τις ειδήσεις, πώς χρησιμοποιείτε τις λέξεις και γιατί δεν λέτε την αλήθεια. Λέει ότι αυτή η κοπέλα που θα δείτε τώρα, θα το ακούσετε κι εσείς, θα πει το αφήγημά της. Δέστε το. Άλλοι μεταφέρονται προς τις υπορωσικό έλεγχο περιοχές και δίνουν τη δική τους εκδοχή των γεγονότων. Το τάγμα Αζόφ ήρθε στο καταφύγιό μας και μας είπαν ότι έψαξαν στα σπίτια μας. Φώναζαν ότι η πόλη είναι φιλορωσική. Μας είπαν ότι μπήκαν σε πολλά διαμερίσματα και ότι είχαν δει σε πολλά από αυτά κρεμασμένη τη ρωσική σημαία. Για να είμαι ειλικρινής, δεν είχα ούτε ρωσική ούτε ουκρανική σημαία στο διαμέρισμά μου. Και τώρα θα δούμε ένα άλλο βίντεο, πώς υποδέχονται οι άνθρωποι στην Ουκρανία αυτούς που στην Ελλάδα τους λένε κατακτητές και στην Ευρώπη λένε ότι κάνουν κατοχή. Θα δούμε πώς τους υποδέχεται ο λαός της Ουκρανίας αυτούς τους ανθρώπους, και δεν αναλογίστηκαν τουλάχιστον αυτοί που λένε ότι είναι κατακτητές, γιατί οι άνθρωποι στην Ουκρανία υποδέχονται έτσι τους Ρώσους. Δηλαδή περνούσαν καλά με το ουκρανικό καθεστώς, με τη δημοκρατία που φροντοφώναζαν κάποιοι της Ουκρανίας. Γιατί τότε, αφού η Ουκρανία είχε δημοκρατία, να υποδέχονται κάποιον άλλον που μπήκε στη χώρα τους με σημαίες και με ζητοκραυγές? Δέστε το βιντεάκι και βγάλετε και εσείς συμπεράσματα. Ξεκινάτε και εσείς να σκέφτεστε από μόνοι σας και μην πιστεύετε το αφήγημα της τηλεόρασης και των δυτικών. Η τηλεόραση, βέβαια όλη αυτή η τηλεοπτική σταθμή που ανέφερα και πριν, είναι όργανα προπαγάνδας του ΝΑΤΟ. Ποιος έχει το δίκιο, ποιος είναι η σωστή πλευρά, ποια είναι η ηθική πλευρά, ποια είναι η σωστή πλευρά που μας έλεγε ο Πρωθυπουργός μας? Ποιος έχει το ηθικό προβάδισμα? Ποιοι είναι πραγματικά ηθικοί? Για μένα οι Ρώσοι. Δέστε λοιπόν το βίντεο και βγάλετε συμπεράσματα. Ребята, как настроение? Класс, настроение. Домой. Самое главное домой. Победили домой.